Τώρα θα δουλέψει επαγγελματίας. Σπάω τα αυγά στο μπολ. Τέλεια, 3 θα είναι αρκετά. Τώρα χρειάζομαι το νέο μου γκάτζετ κουζίνας για να αφαιρέσω με ασφάλειο τον κρόκο και να αφήσω το ασπράδι μέσα. Τζιλ, θέλεις να παίξεις? Κράτα το. Αυτό το ψάρι φαίνεται πολύ αστείο. Κοίτα, κοντεύει να με φάει. Πόσο λίγα χρειάζεται ένα παιδί για να είναι ευτυχισμένο. Εγώ όμως χρειάζομαι ένα καλό μίξερ για να χτυπήσω τα ασπράδια. Ω ναι, τέλειο. Τώρα τα βάζω όλα σε λαδόκολλα στο φούρνο μέχρι να ψηθούν τελείως. Αυτό θα πάρει πολύ λίγο χρόνο. Τζιλ, θες να σου δείξω κάτι? Όχι, αυτό το κουνελάκι δεν θα στο δώσω. Θα χρειαστώ αυτό το κουνέλι για να φτιάξω αυγά. Θα γίνει εκπληκτικά όμορφο, αλλά και νόστιμο. Ρίχνω μέσα τα ασπράδια και να μην ξεχάσω τους κρόκους. Είναι τέλεια για τα μάτια. Τώρα τα μαγειρεύω. Ωχ, μυρίζει καμένο, Τζιλ. Όχι βρε, το ξέχασα. Όλα κάηκαν. Μη στεναχωριέσαι, συμβαίνει αυτό.